Φιλαράκια, ίσως να τους γνωρίζεις κιόλας, από περιοχή του Δημοτικού. Εδώ. Αυτά δεν έχουμε τίποτα άλλο. Να στρώσαμε κάτι κυριακά πρωί-πρωί, πριν μας πιάσει ζέστη. Όλα καλά. Εδώ θα διανυκτερέσουμε το βράδυ. Φαντάζομαι να είναι κάτι καλό. Που θα είναι βέβαια. Θα είναι. Σου επιστρέφω το mic δικό σου για το final και θα αποχωρήσω για να πάμε λίγο στα άλλα εκεί πέρα να δούμε τι γίνεται. 7 Τζούλετ Αλφα Παπά, 7 Δελτα Λίμα Hotel. Είναι η τοποθεσία, λέγεται Κορυφή, η οποία έχουμε έρθει εδώ και το 2009. Είχαμε ξανακάνει εδώ το field day. Με κύλο Νάνσι 31B. Κύριε Σέλο. Υψόμετρο από παράληψη δική μου είναι 656 μέτρα. Μετρημένα με δορυφόρο. Και πες μου τι μου είπες γιατί δεν το πήρα καλά. Άρα θυμάμαι καλά από αυτό το δημόσιο πέφτει στο ύψωμα το Πυρασινάκιο το 15. Είσαι στο 100%. Αυτό που είπες. Ακριβώς. Εκεί πάνω. Απλά το ύψωμα στα δικά μας λέγεται Κορυφή. Και εσένα. Είχαμε παραπλανητικό τρόπο, βεβαίως, το ξέρω πολύ καλά. Αρκετά καλά μάλιστα μπορώ να σου πω. Αλλά δυστυχώς αφήγησα αυτή τη φορά. Αν ελπίσετε όταν εδώ θα μας έχει καλά, κάποια επόμενη φορά να μπορέσουμε να μεταβούμε και εμείς εκεί από κοντά. Μου έτυχε ειδικό καιρές. Ειδικό καιρές εδώ. Οπότε γι' αυτό και δεν μπορούσα να μου μαθηκώ ή να μου λες όλη μέρα και αύριο θα έχω. Οπότε δυστυχώς δεν πειράζει όμως. Κανένα πρόβλημα, Χριστό. Έγινε. Να περνάτε καλά. Καλό σας day εκεί. Και στο ΕΤΑΚΟ για κάνει μια φορά προς τα έξω εκεί για να μην μείνεις εκτός λειτουργίας των υπόλοιπων συστημάτων και των κατερευνήσεων. Γι' αυτό δεν είναι αυτό το ρωτήσω λεπτά από το κατεράσου σε κυβερνητή. Και ρίξα εδώ γιατί περιμένω και τα άλλα παιδιά στον κόσμο. Και εγώ στη συνέχεια εκεί στο 7 βράδυ τον τάγκο. Παιδί. Γεια σας Αντώνη. Καλησπέρα και καλό μήνα. 73 από όλη την παρέα εδώ πέρα. Έχει παλιά λουκάνικα, έχει πάρα πολλά. Έχει και άλλα πολλά πράγματα εδώ καλά, τα οποία στον αέρα δεν λέγονται. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εντάξει, είμαστε μια καλή ομάδα εδώ. Περιμένουμε και άλλα άτομα να ανεβούν σε λιγάκι. Θα μένουμε εδώ το βράδυ. Αύριο πάλι τα ίδια. Αύριο το μεσημέρι θα έχει την κατεδάφιση. Και μετά μαζεύουμε και ξεστήνουμε και φεύγουμε, Αντώνια. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο. Θα περάσω σε QRX να δούμε λίγο στα υπόλοιπα τι γίνεται εδώ πέρα. Μπράβο για το τάγκο και η παρέα Δελτα Λίμα Hotel.